Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι, να δούμε σε τίτλους τα σημαντικότερα γεγονότα της ημέρας. Ο Χαϊκάλης μίλησε πρώτος για ανταλλάγματα, είπε στους εισαγγελείς ο Αποστολόπουλος, ο οποίος ήταν ολοταχώς από τον βουλευτή μετά τη μήνυση Σαμαρά. Διαδικασίες fast track από τη δικαιοσύνη για να ξεκαθαρίσει το τοπίο πριν από τις επόμενες ψηφοφορίες στη Βουλή. Φωτιά στους Ανέλ βάζει τώρα για τα γάνα. Ξέσπασα των βουλευτών που είπαν ναι στον Δήμα κατά Βουδούρη και Παραστατίδη. Να κόψουμε τις γέφυρες μαζί του, συνηθέσει Γλέζου. Κίνηση Λυκούδη, Οικονόμου και Τσούκαλη υπέρ Κουβέλη για την Προεδρία της Δημοκρατίας. Δεν με πείθει ο Κουβέλης, λέει τώρα ο Κυριάκος Μητσοτάκης. Πρόσκληση αλλά και απειλές της Πιονγκιάνγκ προς Ηνωμένες Πολιτείες για κοινή έρευνα της κυβερνοεπίθεσης της εταιρείας Sony. Μαθήματα αγάπης και αλληλεγγύης από τον κόσμο στη δράση Όλοι μαζί για το παιδί γίνει και εσύ Άι Βασίλης. Χιλιάδες οικούτες με τα παιχνίδια. Ένα απίστευτο ρεσιτάλ λαϊκισμού, στημένο κυρίες και κύριοι πάνω σε μονταζιέρες, σε παγιδευμένα με κάμερες τραπέζια και σε δηλώσεις που αναιρούνται από ώρα σε ώρα παρακολουθούμε την ώρα που η χώρα φαίνεται να βαδίζει προς εκλογές μέσα σε ένα νοσηρό κλίμα που εν τέλει απειλεί να τεινάξει τα πάντα στον αέρα. Στον απόϊχο τώρα των ισχυρισμών Χαϊκάλη, σήμερα ο άνθρωπος που φέρεται να ήθελε να τον πληρώσει ακόμα και σε χρυσό για να ψηφίσει για πρόεδρο της Δημοκρατίας, ο Γιώργος Αποστολόπουλος, έριξε τη δική του βόμβα λέγοντας πως ήταν ο βουλευτής των Ανεξάρτητων Ελλήνων, εκείνος που μίλησε πρώτος για ανταλλάγματα. Η δικαιοσύνη πάντως φαίνεται αποφασισμένη να προχωρήσει με γοργούς ρυθμούς προκειμένου να ξεκαθαρίσει αυτή την απίστευτη κατάσταση πριν πάμε στις δύο επόμενες ψηφοφορίες στη Βουλή για τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας. Στο στούντιο είναι κοντά μας η Ιωάννα Μοάνδρου για να δούμε όλες τις πληροφορίες, Ιωάννα, από την σημερινή κατάθεση του κύριου Αποστολόπουλου, αλλά να παρακολουθήσουμε πρώτα το ρεπορτάζ. Τον βουλευτή των Ανεξάρτητων Ελλήνων, Παύλο Χαϊκάλη, καρφώνει στη σημερινή του κατάθεση στον εισαγγελέα εφετών ο Γιώργος Αποστολόπουλος. Καρφώνει Χαϊκάλη ο Αποστολόπουλος. Μίλησε πρώτος για ανταλλάγματα. Κανένα ποινικό αδίκημα εις βάρος του κυρίου Αποστολόπουλου. Δεν υπάρχει κανένα πολιτικό θέμα όπως το παρουσιάζει ο κύριος Χαϊκάλης. Αυτοί που έχουν διαπράξει αδικήματα, κατά την εκτίμησή μας, είναι ο κύριος Χαϊκάλης. Και πολιτικά τοπήματα. Στις 2,5 ώρες που έμεινε στο γραφείο του Παναγιώτη Παναγιωτόπουλου, ο κύριος Αποστολόπουλος φέρεται να κατέθεσε πως ο Παύλος Χαϊκάλης ήταν εκείνος που αναφέρθηκε πρώτος στο ενδεχόμενο οικονομικού ανταλλάγματος σχετικά με την προεδρική εκλογή. Κατέθεσε την αλήθεια και την πραγματικότητα χωρίς μοντάζ. Αποκάλυψε ότι αυτές οι συνομιλίες έγιναν με σκοπό να αποκαλυφθεί η ηθική πολιτική διάσταση του κυρίου Χαϊκάλη και ήταν ο κύριος Αποστολόπουλος προκαταγγελίας ενώπιον των αρχών για την συμπεριφορά του κυρίου Χαϊκάλη. Το πρωί, σε έκτακτη συνεδρίασή της, η Επιτροπή Δεοντολογίας της Βουλής αποφάσισε να μην γίνει προβολή του βιντεοσκοπημένου υλικού με το σκεπτικό ότι αποτελεί προϊόν υποκλοπής και σειραφής. Με την απόφαση διαφώνησαν ο Δημήτρης Κουκούτσης της Χρυσής Αυγής, η Μαρία Κόλια των Ανεξάρτητων Ελλήνων και ο ανεξάρτητος βουλευτής Πάρης Μουτσινάς. Ο πρόεδρος της Επιτροπής Χρήστος Μαρκογιαννάκης μετέβη στην εισαγγελέα του Αρείου Πάγου Ευθέρπη Κουτζαμάνη, ζητώντας την επίσπευση της έρευνας για τις καταγγελίες του κυρίου Χαϊκάλη. Βεβαίως να ερευνηθεί σε βάθος, αλλά και με ταχύτητα προκειμένου το κλίμα που δηλητηριάζει την ελληνική κοινωνία και εκθέτει τη χώρα μας διεθνώς να σταματήσει. Με ανακοίνωσή του, ο προϊστάμενος της εισαγγελίας εφετών Αθηνών Ισίδωρος Ντογιάκος ζητά να εφαρμόζεται η αυτόφορη διαδικασία σε κάθε καταγγελία για χρηματισμό βουλευτή έως την ολοκλήρωση της διαδικασίας εκλογής Προέδρου της Δημοκρατίας. Επιπλέον, ο κ. Ντογιάκος σημειώνει πως η εισαγγελία έχει δώσει εντολή για την ανακάλυψη των στοιχείων της ταυτότητας του δράστη στην υπόθεση Χαϊκάλη, υπογραμμίζοντας πως ο βουλευτής των Ανεξάρτητων Ελλήνων δεν έδωσε σε καμία από τις καταθέσεις του στοιχεία ταυτότητας του καταγγελόμενου προσώπου. Εδώ στην πρώτη απικία της Ευρώπης που έχουμε. Κακουργηματική πράξη του Λάκη Λαζόπουλου βλέπει ο κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος της Νέας Δημοκρατίας Άδωνης Γεωργιάδης, μετά και την παραδοχή Χαϊκάλη ότι με τεχνικά μέσα του κυρίου Λαζόπουλου έγινε επεξεργασία του υλικού. Αυτό το προϊόν παράνομης καταγραφής το μοντάρισε ο κύριος Λάκης Λαζόπουλος. Πληροφορώ λοιπόν τον κύριο Λάκη Λαζόπουλο ότι αυτό με τον νόμο Χατζηγάκη είναι κακούργημα με 20 χρόνια φυλακή. Ποιος είναι όμως ο πρωταγωνιστής του επίμαχου υλικού? Ο Γιώργος Αποστολόπουλος είναι ένας άνθρωπος που περιγράφεται ως διαδρομιστής σε πολιτικά κόμματα, έχοντας κάνει πέρασμα τουλάχιστον από Πασόκ, Νέα Δημοκρατία και Ανεξάρτητους Έλληνες.
Πρώτη γνωστή εμφάνιση του οικονομολόγου ήταν στα γραφεία του ΠΑΣΟΚ το 2008. Λίγο αργότερα, ο υπερφύαλος κύριος Αποστολόπουλος, όπως τον περιγράφουν άνθρωποι που τον γνώρισαν τότε, σύμφωνα με το ρεπορτάζ του Έθνους της Κυριακής, αρχίζει να παίρνει μέρος σε συσκέψεις της Ιπποκράτους για οικονομικά θέματα. Τα στελέχη που είχαν γνώση των θεμάτων όμως τον άκουγαν με επιφύλαξη. Με την ανάληψη της εξουσίας από το ΠΑΣΟΚ τον Οκτώβριο του 2009, ο Γιώργος Αποστολόπουλος εμφανίζεται πολύ κοντά στο οικονομικό επιτελείο. 6 μήνες αργότερα όμως, όταν η οικονομική κρίση κάνει τα θεμέλια της κυβέρνησης Παπανδρέου να τρίζουν, τα ίχνη του κυρίου Αποστολόπουλου έχουν χαθεί. Λίγους μήνες μετά παίρνει μεταγραφή στη Συγκρού και το 2011 ο κύριος Αποστολόπουλος εμφανίζεται ως άτυπος σύμβουλος στη Νέα Δημοκρατία, με ειδικότητα μάλιστα στα CDS. Σύμφωνα με τον πρόεδρο των Ανεξάρτητων Ελλήνων, όταν τον Ιανουάριο του 2012 ο Πάνος Καμένος αποχώρησε από τη Νέα Δημοκρατία, ο Γιώργος Αποστολόπουλος τον ακολούθησε αναλαμβάνοντας σύμβουλος και δεξί του χέρι. Τότε ήταν που άρχισε να αρθρογραφεί κατά του μνημονίου με το ψευδώνυμο Δευκαλίων. Αν και ο ίδιος ο κύριος Αποστολόπουλος ανέφερε ότι εργαζόταν σε ελληνική τράπεζα, κάτι τέτοιο δεν προκύπτει όπως αναφέρει το Έθνος της Κυριακής. Ενώ κύκλοι του Βερολίνου επισημαίνουν στην εφημερίδα ότι δεν υπήρξε ποτέ ούτε υπάλληλος της Deutsche Bank. Έχουμε τώρα, Ιωάννα, νέα δεδομένα, νέα τροπή στην υπόθεση μετά και την κατάθεση του κύριου Αποστολόπουλου που κράτησε 2,5 ώρες. Να δούμε τι υποστήριξε. Καταρχήν, ρίχνει ευθύνες στον κύριο Χαϊκάλη και στην ουσία αδειάζει τον κύριο Καμένο. Να ξεκινήσουμε από αυτά για τα οποία υποστήριξε για τον κύριο Χαϊκάλη. Ναι, Εύα, σήμερα αυξάνεται η δυσοδεία σε μια υπόθεση η οποία κυριολεκτικώς ζέχνει. Ο κύριος Αποστολόπουλος, ο οποίος είχε καταγγελθεί από τον κύριο Χαϊκάλη ότι αποπειράθηκε να τον δωροδοκίσει, καταθέτοντας σήμερα στον εισαγγελέα Παναγιώτη Παναγιωτόπουλο, λέει ακριβώς το αντίθετο. Ότι δηλαδή τη συζήτηση για τα χρήματα την έκανε ο Παύλος Χαϊκάλης. Περιγράφει μάλιστα ότι ήταν φίλος του, ότι είχαν πολύ στενές σχέσεις, ότι μιλούσαν για όλα, πολιτικά, οικονομικά και κοινωνικά θέματα, γνώριζε τα οικονομικά του προβλήματα. Και κάποια στιγμή, σε μια συζήτηση ότι αν πρέπει ή όχι να ψηφιστεί πρόεδρος της Δημοκρατίας, κατά τον κύριο Αποστολόπουλο, ο Παύλος Χαϊκάλης είναι ο πρώτος που λέει να ψηφίσουμε πρόεδρο, αλλά να έχουμε και το κάτι της. Και συνεχίζει λέγοντας, σε επόμενη συνάντηση, ότι να ψηφίσω, αλλά να λύσω και τα οικονομικά μου προβλήματα. Άρα ο κύριος Αποστολόπουλος στην ουσία έριξε τον μπαλάκι στον κύριο Χαϊκάλη, ότι αυτό στην ουσία ζήτησε χρήματα, ότι έκανε την αρχή. Και όχι μόνο τον μπαλάκι, εμφανίζει τον κύριο Χαϊκάλη ως ένα πρόσωπο παντελώς ανυπόλυπτο, ευάλωτο, ουσιαστικά τον ευτελίζει, παρουσιάζει μια προσωπικότητα με πολύ μελανά χρώματα και λέει ότι μπήκε σε αυτή τη διαδικασία της διαπραγμάτευσης και της συζήτησης για να δει μέχρι πού μπορεί να φτάσει ο κύριος Χαϊκάλης. Mm-hmm. Μάλιστα αναφέρει ότι ούτε ο ίδιος δεν πίστευε ότι ο βουλευτής μπαίνοντας σε αυτή τη συζήτηση το εννοεί πραγματικά, αλλά με την πάροδο των ημερών επίστη γι' αυτό και άφησε το υπονοούμενο στον εισαγγελέα ότι αυτό το υλικό που προσκόμισε ο Χαϊκάλης στη δικαιοσύνη, ότι ανάλογο υλικό έχει και ο ίδιος ο Αποστολόπουλος. Δηλαδή έγραφε και ο Χαϊκάλης ή κάποιος άλλος, αλλά έγραφε και ο ίδιος. Δηλαδή άφησε ανοιχτό το ενδεχόμενο να προσκομιστεί και νέο βίντεο από τον Αποστολόπουλο και καταλαβαίνεις τώρα γιατί κυριολεκτικώς γιατί υπόθεση μιλάμε. Μιλάμε για ένα απίστευτο πινκ-πονγκ ευθυνών, καταγραφών και μιας σκευωρίας που δεν μπορεί κανείς να βρει πού καταλήγει αυτό το νήμα, τουλάχιστον σε αυτή τη φάση. Όμως ο κύριος Αποστολόπουλος μίλησε και για τον κύριο Καμένο. Αδειάζει και τον κύριο Καμένο, τον οποίο χθες είχε παρουσιάσει στην δήλωσή του ως πολιτικός σώμαν. Σήμερα στον εισαγγελέα είπε ότι είναι ένας ηγέτης πολιτικός, είναι φίλος του, υπήρξε ιδρυτικό μέλος των ΑΝΕΛ και βεβαίως δεν αιτιολογεί πώς ο κύριος Καμένος εμφανίστηκε μαζί με τον κύριο Χαϊκάλη σε μια συνέντευξη τύπου για να καταγγείλει μια δωροδοκία, απόπειρα τουλάχιστον, ενώ ο ίδιος ο κύριος Αποστολόπουλος σήμερα λέει ότι είναι φίλος του, είναι ηγετική προσωπικότητα, χωρίς να μπορεί να εξηγήσει τι ακριβώς έχει συμβεί. Βεβαίως πρέπει να σου πω, Εύα, ότι μετά από αυτά καλείται αύριο ο κύριος Καμένος. Για να απαντήσει σε αυτά τα κενά τα οποία έχουν δημιουργηθεί. Και βεβαίως ο κύριος Χαϊκάλης, του οποίου μετά τα σημερινά γεγονότα και τις εξελίξεις, η θέση του είναι πολύ πιο δύσκολη, γιατί πρέπει να πει στον εισαγγελέα, όχι μόνο γιατί δεν είπε το όνομα από την αρχή, αλλά να αντικρούσει και αυτά που είπε ο κύριος Αποστολόπουλος. Και βεβαίως αύριο ενδέχεται να κληθεί και ο Λάκης Λαζόπουλος, καθώς η εισαγγελία έχει αποφασίσει να διερευνήσει και το κομμάτι της επεξεργασίας αυτού του παράνομου. Και της δικής του εμπλοκής στην όλη αυτή η ιστορία. Και να προσθέσω λέγοντας ότι τέλος ο κύριος Αποστολόπουλος είπε ότι ό,τι πήγε στη δικαιοσύνη
Ο Χαϊκάλης ως υλικό είναι μονταρισμένο, είναι πειραγμένο και παρουσιάζει μια εικόνα η οποία δεν είναι αυτή που ήταν η πραγματικότητα. Δηλαδή, το έφτιαξε ο Χαϊκάλης για να γλιτώσει τον εαυτό του και να εκθέσει τον Αποστολόπουλο. Ιωάννα Μάδου, να σε ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για τις πληροφορίες και το ρεπορτάζ και να συνδεθούμε τώρα με τον Μιχάλη Τεζάρη για να δούμε τώρα, Μιχάλη, τι λέει η αστυνομία για αυτό το ηχητικό αλλά και οπτικό υλικό που έχει στη διάθεσή της. Εύα, προϊόν επεξεργασίας αποτελεί σύμφωνα με πηγές από την Ελλάδα το ηχητικό και οπτικό υλικό που παραδόθηκε στην δίωξη ηλεκτρονικού εγκλήματος και εξετάστηκε στα εγκληματολογικά εργαστήρια. Όπως αναφέρουν αστυνομικές πηγές, το συγκεκριμένο υλικό που έχουν στη διάθεσή τους έχει υποστεί μοντάζ με σύνθεση εικόνας και ήχου. Πληροφορίες θέλουν το επίμαχο υλικό να είναι διαφορετικό από εκείνο που έχει στη διάθεσή της η εισαγγελία. Με ανακοίνωση που εξέδωσε τώρα το Γραφείο Τύπου των Ανεξαρτήτων Ελλήνων, επισημαίνεται πως στην εισαγγελία παραδόθηκαν πρωτογενείς πηγές με αποθηκευμένα ενσωματωμένη μνήμη, στη μνήμη τους το οπτικό και ηχητικό υλικό από συναντήσεις του Παύλου Χαϊκάλη με το πρόσωπο που απειράθηκε να τον δωροδοκίσει. Πρόκειται για ένα ρολόι κάμερας, όπως επισημαίνεται, ένα ηλεκτρονικό μαγνητόφωνο μέσα στα οποία υπάρχει το υλικό και καταλήγει πως επαναλαμβάνουμε, λένε οι ανεξάρτητοι Έλληνες, από την πρωτογενή αποθήκευση. Άρα είναι αμοντάριστα όλα όσα ελέγχθησαν και καταγράφησαν. Μιχάλη, να σε ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Και ενώ κυρίες και κύριοι, η πολιτική ζωή προσπαθεί να απεμπλακεί από αυτά τα φαινόμενα της ύψης και της παρακμής, κάποιοι από τους πρωταγωνιστές των απίστευτων αυτών καταγγελιών μοιάζουν να μην είναι τελικά και πολύ σίγουροι για τα λεγόμενά τους. Παύλος Χαϊκάλης, με διαφορά μιας ημέρας, αλλά και η Χρυσούλα για τα Γάνα, με διαφορά ελάχιστων ωρών, αυτοδιαψεύδονται για δηλώσεις που έκαναν ο πρώτος για τον Αντώνη Σαμαρά και η δεύτερη για τη σχέση του Γιώργου Αποστολόπουλου με τους ανεξάρτητους Έλληνες. Αίσθηση πάντως προκαλεί η αναφορά του Άδωνη Γεωργιάδη στον Sky για το ρόλο που έπαιξε ο Λάκης Λαζόπουλος στην τεχνική επεξεργασία του επίμαχου υλικού. Ο Παύλος Χαϊκάλης, λίγες ώρες μετά τη δήλωσή του ότι ο Γιώργος Αποστολόπουλος λειτουργούσε κατόπιν εντολής πρωθυπουργού και κεντρικού τραπεζίτη, ανέκρουσε πρίμναν, κάνοντας στροφή 180 μοιρών. Λέει αυτός μέσα: Ο Σαμαράς θα σε πάρει τηλέφωνο μέχρι το Σάββατο. Με Σαμαρά. Λέω με τον Σαμαρά. Που, δεν έχω, ούτε μου λέει δεν σε έχει πάρει τηλέφωνο Σαμαρά. Του εμένα όχι. Και το είχα πει και δημόσια. Δεν με έχει πάρει ποτέ ο Σαμαράς τηλέφωνο. Δεν με έχει ενοχλήσει ποτέ ο πρωθυπουργός της χώρας εμένα προσωπικά. Και το έχω πει. Δέχομαι καλοπροαίρετα την μήνυση του πρωθυπουργού. Ναι. Διότι μαζί του θέλω να ψάξουμε μαζί την υπόθεση και να πέσει φως. Η μήνυση του Αντώνη Σαμαρά ήρθε το βράδυ της Παρασκευής. Μετά τη διαστόματος Χαϊκάλη εμπλοκή του πρωθυπουργού στην υπόθεση Αποστολόπουλου. Αναφέρεται και στο πολιτικό πρόσωπο στον πρωθυπουργό. Αναφέρεται και στο τραπεζίτη. Αλλά. Τι εννοείται δηλαδή, αναφέρεται και στον πρωθυπουργό. Ότι για ποιον λειτουργεί εκ μέρους πιανού λειτουργεί. Δηλαδή, σας είπε λειτουργεί εκ μέρους του πρωθυπουργού και ενός τραπεζίτη. Ναι. Ο ΣΥΡΙΖΑ έσπευσε και πάλι να πάρει από νωρίς θέση για το θέμα της μήνυσης. Γεννά ερωτήματα η νευρική αντίδραση του πρωθυπουργού που με μια πρωτοφανή ενέργεια αποφάσισε να εγκαταλείψει τον θεσμικό του ρόλο και να συμπεριφερθεί ως ιδιώτης, καταθέτοντας μήνυση σε βάρος βουλευτή. Θα περίμενε κανείς περισσότερη ψυχραιμία από τον κύριο Σαμαρά, ζητώντας πρωτίστως την άμεση διελεύχανση από τη δικαιοσύνη των καταγγελιών του κυρίου Χαϊκάλη. Θα περίμενε επίσης την απόλυτη καταγγελία του φερόμενου ως μεσάζοντα και όχι την απόλυτη ταύτιση με την υπερασπιστική του γραμμή. Αίσθηση μάλιστα προκάλεσε η δήλωση του βουλευτή των Ανεξαρτήτων Ελλήνων ότι λίγους μήνες πριν τις συναντήσεις για την υποτιθέμενη ημί δωροδοκία είχε εμπιστευτεί χρήματά του στο Γιώργο Αποστολόπουλο προκειμένου να τα παίξει σε χρηματιστήριο του εξωτερικού. Έχω ένα 5.000 να μπορώ να σου δώσω. Μου λέει εντάξει, δεν υπάρχει. 5.000. Του δίνω λοιπόν το 5.000. Απλή συναλλαγή, δεν ήταν τίποτα. Το πρώτο μήνα λοιπόν μου φέρνει. Μόλις τελειώνει ο πρώτο μήνα, μου φέρνει 500 ευρώ. Μου λέει τόκι σου. Okay. Το κεφάλαιο του λέω πότε το παίρνουμε, όποτε το θελήσει μου λέει. Ωραία. Περνάει ο δεύτερος μήνας, πάνω από 500 ευρώ. Μάλιστα. Ωραία. Μόνο τόκι. Το κεφάλαιο στον τόκο. Ναι. Λοιπόν. Θέση για το θέμα πήρε και το πρωί στη Βουλή η Χρυσούλα για τα Γάνα, η οποία μιλώντας σε δημοσιογράφους δήλωσε ότι ο Γιώργος Αποστολόπουλος παραμένει συνεργάτης των Ανεξαρτήτων Ελλήνων. Για να καταλάβετε, ο κύριος Αποστολόπουλος με πήρε τηλέφωνο τον περασμένο Οκτώβριο και μου ζήτησε να επιστρέψω στους Ανεξάρτητους Έλληνες. Το απάντησα, άντε πήγαινε από εδώ. Λίγο αργότερα όμως, με ανακοίνωσή της, η ανεξάρτητη βουλευτής διέψευσε τον εαυτό της, δηλώνοντας ότι δεν υπενήχθηκε ποτέ ότι ο Γιώργος Αποστολόπουλος είναι συνεργάτης των Ανεξαρτήτων Ελλήνων. Ο Πάνος Καμένος και η προηγούμενη πολιτική στέγη της κυρίας Γιαταγάνα αντέδρασαν άμεσα. Ενεργοποιούνται τα ενυπνώσιμα μαξιλάρια. Ο Γιώργος Αποστολόπουλος αποχώρησε από τους Ανεξάρτητους Έλληνες την άνοιξη του 2013. Έχουμε ζητήσει την άρση του απορρίτου των τηλεφωνικών του συνδιαλέξεων. Οποιοδήποτε μας συκοφαντεί θα τον παραπέμψουμε στη δικαιοσύνη. Αυτό θα συμβεί τη Δευτέρα με τη Χρυσούλα Γιαταγάνα, η οποία έχει φύγει από τους Ανεξάρτητους Έλληνες εδώ και 9 μήνες, χωρίς να εξηγήσει τους λόγους της αποχώρησής της και σήμερα εμφανίστηκε να ρίχνει νερό στο μήλο της κυβέρνησης. Τελικά τι φοβούνται? Η εισαγγελία έχει το λόγο.
Οι καταιγιστικές εξελίξεις του τελευταίου 24ωρου ανέσυραν στην επικαιρότητα και ένα tweet του Παύλου Χαϊκάλη στις 26 Μαρτίου του 2014, όταν η κυρία Γιαταγάν είχε κουνήσει το μαντίλι στους ανεξάρτητους Έλληνες. Καλά ρε εσείς, φύγατε. Οκ, καλό ταξίδι να έχετε και σε καλή μεριά. Ούτε ένα τηλέφωνο στον πρόεδρο να πείτε αντίο. Στο στούντιο τώρα κοντά μας ο Στράτος Μπαλής. Στράτο, παρακολουθούμε τις τελευταίες ώρες ένα απίστευτο ρεσιτάλ υποκρισίας, λαϊκισμού, με διαψεύσεις, με μονταζιέρες, με διπλές εγγραφές. Πραγματικά σε μια πολύ κρίσιμη περίοδο για την χώρα, λίγα μόνο 24 ώρα πριν τη δεύτερη ψηφοφορία, και όλη αυτή η κατάσταση, όλος αυτός ο βούρκος κινδυνεύει να συμπαρασύρει όλο το πολιτικό σκηνικό σε αυτή τη δυσοδεία. Και όχι μόνο, πρέπει να σου πω ότι κινδυνεύει η Ελλάδα να γίνει η πρώτη χώρα που θα γραφτεί στην ιστορία, η οποία θα έχει καταστραφεί από τον λαϊκισμό. Θα έχουμε καταστραφεί από τα ποτάμια του λαϊκισμού που πνίγουν όλο το πολιτικό σύστημα. Από ανθρώπους οι οποίοι έχουν μια παρακμιακή παρουσία στην πολιτική ζωή, έχουν περίεργους ρόλους σε διάφορα κόμματα, δεν ξέρουμε τι ακριβώς κάνουν, και σήμερα κοίτα την αδικία. Μετά από 5 χρόνια θυσιών, μνημόνια, μέτρα, περικοπές, εκεί που η Ελλάδα πάει να βγει από αυτό το βούρκο, κινδυνεύει να πνιγεί από τον λαϊκισμό. Από καταγγελίες, μονταζιέρες και δηλώσεις οι οποίες αναιρούν η μία την άλλη. Και τώρα πάει να βγάλει πρόεδρο της Δημοκρατίας σε λίγες ημέρες. Πώς ακριβώς θα γίνει αυτό, πώς θα ψηφίσουν οι βουλευτές όταν έχουν από πάνω τους. Εδώ είναι απίστευτα αυτά που γίνονται. Είναι απίστευτα αυτά που ακούγονται από ανθρώπους οι οποίοι έχουν κάνει μεταγραφές από το ένα κόμμα στο άλλο. Και από ό,τι φαίνεται, Στράτο, το ένα φέρνει το άλλο, καθώς είχαμε την πρωτοφανή κοινή δήλωση δύο βουλευτών, του κύριου Βουδούρου και του κύριου Παραστατίδη. Στην ουσία μίλησαν και αυτοί, άφησαν υπονοούμενα ότι και άλλοι βουλευτές ενδεχομένως να έχουν χρηματιστεί, ναι, τις οποίες μετά έσπευσαν να τις μαζέψουν, να τις στρογγυλέψουν. Ναι, βέβαια, οι δύο συγκεκριμένοι είναι άνθρωποι οι οποίοι προέρχονται από πολιτικές μεταγραφές. Οπότε καλά θα κάνει ο καθένας να είναι και λίγο προσεκτικός σε αυτά που λέει. Οι δηλώσεις είναι απίστευτες, δεν έχουν ξανακουστεί ποτέ στο ελληνικό κοινοβούλιο. Καλά έκαναν και πήγαν να τις μαζέψουν. Νομίζω ότι είναι πολύ αργά, γιατί όταν θέλει να πει κάποιος κάτι, το λέει και η λάσπη μένει όσες ανακοινώσεις και να βγάλει μετά. Όμως πραγματικά είναι πολύ μεγάλο κρίμα για τη χώρα μετά από τόσες θυσίες όλα αυτά τα χρόνια να πάει ολοταχώς προς τον γκρεμό, μόνο και μόνο επειδή κάποιοι λαϊκιστές θέλουν να τις πρόξουν προς τα Κιέβα. Στράτο Μπαλή, να σε ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Και στο σημείο αυτό να δούμε το σχετικό ρεπορτάζ του Αχιλλέα Τόπα για το κύμα των αντιδράσεων που προκάλεσε αυτή η απίστευτη δήλωση στον κύριο Βουδούρη και Παραστατίδη. Τον ασκό του Αιώλου άνοιξε η πρωτοφανής κοινή δήλωση των ανεξάρτητων βουλευτών Οδυσσέα Βουδούρη και Θεόδωρου Παραστατίδη, με την οποία ζήτησαν από τους ανεξάρτητους βουλευτές που καταψήφισαν τον προϋπολογισμό, αλλά ψήφισαν υπέρ του Σταύρου Δήμα, να απέχουν από τις δύο επόμενες ψηφοφορίες. Η κοινή δήλωση των δύο βουλευτών ήρθε στο φως της δημοσιότητας λίγες μόνο ώρες μετά την καταγγελία του Παύλου Χαϊκάλη για απόπειρα δωροδοκίας του, εντείνοντας ακόμη περισσότερο το νοσηρό κλίμα που επισκιάζει την πολιτική ζωή. Η απόπειρα χρηματισμού έστω και ενός βουλευτή, έστω και μόνο η σοβαρή πιθανότητα αυτής της απόπειρας, δημιουργεί μια βαριά σκιά. Δυστυχώς για όλους τους βουλευτές που άλλαξαν στάση απέναντι στην κυβέρνηση από την ψηφοφορία του προϋπολογισμού στην ψηφοφορία για την Προεδρία της Δημοκρατίας. Ανδιαφυσβήτητος τρόπος να αρθεί αυτή η σκιά για τους εν λόγω βουλευτές είναι η αποχή τους από τις επόμενες ψηφοφορίες. Σήμερα, η παρέμβαση των Βουδούρη και Παραστατίδη προκάλεσε θύελλα αντιδράσεων. Μύδρους εξαπέλυσε στη Βουλή κατά των δύο βουλευτών ο Χρήστος Αϊδόνης, τον οποίο φωτογραφίζουν στην πρώτη ανακοίνωσή τους οι Βουδούρης και Παραστατίδης. Περίμενα μέχρι αυτή την ώρα τη συγγνώμη τους από αυτό το βήμα. Τα σκουλίκια! Όπως αποβάλλησε ο κύριος Λικούδης. Παρακαλώ. Δεν είναι μόνο σκουλίκια πολιτικά. Παρακαλώ, κύριε Ιδόνη. Είναι σκουλίκια και τυφλοπόδικες που σήμερα κρύβονται. Στο κοινοβούλιο, όχι αυτές εκφράσεις εντός. Το κοινοβούλιο είναι ο μεγαλύτερος χώρος για τη δημοκρατία. Όχι. Και όχι. Η δημοκρατία δεν μπορεί να ανέχει να την σκοπεί. Συμφωνώ με αυτά που λέτε εκτός από τα σκουλίκια. Πολιτικά σκουλίκια λοιπόν. Οργισμένος εμφανίστηκε στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων του Sky και ο Γρηγόρης Ψαριανός. Αν οι ίδιοι το σκέφτηκαν και το είπαν, είναι άθλιοι και ξεφτυλισμένοι και θα πρέπει να ντρέπονται. Και θα αντιμετωπίσουν και τη δικαιοσύνη. Γιατί θα προσφύγουμε όλοι στη δικαιοσύνη. Αυτοί οι απίστευτοι λοιπόν τύποι, αυτά τα πολιτικά σκουλίκια όπως τα ονόμασα, χωρίς να έχουν καμία αυτοσυγκράτηση, ανακοινώνουν και δίνουν στη δημοσιότητα αυτό το κείμενο. Ας αναζητήσουν αλλού υλικό για τα δόντια τους, τα τροκτικά της πολιτικής. Είναι πάντως ντροπιαστικό
κάποιοι, εκμεταλλευόμενοι το νοσηρό κλίμα των τελευταίων ωρών, να προσπαθούν να ενοχοποιήσουν την ψήφο των βουλευτών και μάλιστα εκείνων των βουλευτών που έχουν διακριθεί για την τολμηρότητά τους. Οι δύο βουλευτές ανασκεύασαν εν μέρη τα λεγόμενά τους με νέα δήλωση το πρωί του Σαββάτου. Διευκρινίζουμε ότι προφανώς η δήλωση αυτή δεν στόχευε να απαξιώσει κανένα συνάδελφο βουλευτή και ακόμη περισσότερο δεν αποτελεί κατηγορία προς κανέναν. Σκληρή όμως ήταν και η απάντηση του Πασόκ στις υπόνοιες που άφησαν οι δύο βουλευτές, με τη Χαριλάου Τρικούπη να κάνει λόγο για ακραίες αθλειότητες. Ακραίες αθλειότητες όπως αυτές των Οδυσσέα Βουδούρη και Θεόδωρου Παραστατίδη δεν μπορούν να γίνουν αποδεκτές. Ελπίζουμε να μην βρεθεί κόμμα να στεγάσει στην παρούσα φάση τους δύο αυτούς περιφερόμενους καιροσκόπους που δεν τίμησαν ποτέ τα κόμματα με τα ψηφοδέλτια των οποίων εξελέγησαν. Είναι υποχρέωση όλων να προστατεύσουν τους θεσμούς και το κοινοβούλιο από την άκρα τυχιδεότητα αυτών των δύο. Προτροπή στον ΣΥΡΙΖΑ να μην συμπεριλάβει τους Βουδούρη και Παραστατίδη στα ψηφοδέλτια του κόμματος, απίφθηναν μέσω του ΣΚΑΙ οι Κυριάκος Μητσοτάκης και Άδωνης Γεωργιάδης. Πράξη στοιχειώδους ευθύνης από το ΣΥΡΙΖΑ, συμμετοχή στα ψηφοδέλτια του οποίου προφανώς και διεκδικούν οι δύο αυτοί κύριοι, γι' αυτό ναι. Και εκτελούν αυτά τα συμβόλαια πολιτικής δολοφονίας, ότι περί τούτου πρόκειται των αντιπάλων τους. Η συμμετοχή στα ψηφοδέλτια του ΣΥΡΙΖΑ θα πρέπει να αποκλειστεί από τον ίδιο το ΣΥΡΙΖΑ. Α, Γεωργιά, το καταλάβαμε. Ελάτε. Ο Τσίπρας θα έχει νομιμοποιήσει την αθλειότητα. Μάλιστα. Και δεύτερον θα αποδειχθεί. Μάλιστα. Ότι όλα αυτά που ζούμε έχουν ως ενορχιστρωτή Μάλιστα. τον ίδιο τον Αλέξη Τσίπρα. Στο ίδιο μήκος κύματος και ο Νικήτας Κακλαμάνης. Αυτά τα δύο νεόκοπα ΣΥΡΙΖΑκια, αν έχετε καταλάβει, σας κάνουν όρκους πίστης, μην τυχόν και δεν τους συμπεριλάβετε στους συνδυασμούς σας. Ο ΣΥΡΙΖΑ δεν υιοθετεί αστήριχτα επιχειρήματα και γενικεύσεις χωρίς συγκεκριμένα στοιχεία που αφήνουν ερωτηματικά για τη στάση των βουλευτών. Εκτός ΣΥΡΙΖΑ στέλνει τους κυρίους Βουδούρη και Παραστατίδη ο Μανώλης Γλέζος με κείμενό τους στην ιστοσελίδα Ενεργοί Πολίτες. Οι δηλώσεις των Οδυσσέα Βουδούρη και Παραστατίδη αποτελούν μνημείο ηθικής πολιτικής παρακμής. Έχουμε φτάσει στον πάτο. Ο ΣΥΡΙΖΑ αν θέλει να υπηρετήσει το λαό και τον τόπο ας αναρωτηθεί. Με τέτοιες συμπεριφορές θα υπηρετήσουμε το στόχο μας. Σφοδρή επίθεση όμως στους Βουδούρη και Παραστατίδη εξαπέλυσε και η Δημοκρατική Αριστερά μέσω του εκπροσώπου τύπου του κόμματος αλλά και άλλοι ανεξάρτητοι βουλευτές. Άλλο πολιτική διαφωνία, άλλο διαφορετικές πολιτικές απόψεις και άλλο πολιτικός κανιβαλισμός. Το θεωρώ θλιβερό και χυδαίο να λέγονται μεταξύ συναδέλφων τέτοια πράγματα, ειδικά όταν ο κ. Λυκούδης, ο κ. Ψαριανός, ο κ. Σαϊδόνης έχουν δείξει ποτέ το παραμικρό, ούτε φτεγάδι. Είδατε τι γίνεται τώρα με τον Καμένο και τον Χαϊκάλη, όπως πριν με την Ξουλίδου. Η σαπίλα του συστήματος είναι δεδομένη. Εξαγορά, πολιτικά παιχνίδια είναι και θα είναι στην ημερήσια διάταξη. Εκφράζουν τις οξυμένες αντιθέσεις σε τμήματα της αστικής τάξης, ομίλων εντός της ίδιας Ευρωπαϊκής Ένωσης. Διαπλέκονται και με το πολιτικό τους προσωπικό. Οι κύριοι Βουδούρης και Παραστατίδης έχουν κληθεί να παρουσιαστούν ενώπιον της Επιτροπής Δεοντολογίας της Βουλής τη Δευτέρα, προκειμένου να δώσουν εξηγήσεις. Πρόταση για υποψηφιότητα του Φώτη Κουβέλη στην κρίσιμη ψηφοφορία της 29ης Δεκεμβρίου καταθέτουν τώρα τρεις βουλευτές, ενδεχόμενο το οποίο έχει απορρίψει το Μέγαρο Μαξίμου και προκαλεί αντιδράσεις στο εσωτερικό της κυβέρνησης. Νέα δημοσκόπηση που δημοσιεύεται στην Καθημερινή της Κυριακής δίνει σαβές προβάδισμα στον ΣΥΡΙΖΑ στην εκτίμηση της πρόθεσης ψήφου, ενώ η πλειοψηφία των ερωτηθέντων ζητά εκλογή Προέδρου από την παρούσα Βουλή. Την ίδια ώρα, σύμφωνα με νέα τροπολογία που κατατέθηκε στη Βουλή, θα επιτρέπονται οι δημοσκοπήσεις σε όλη την προεκλογική περίοδο. Έχουμε ήδη συνδεθεί με τη Λίδα Μπόλα για να μας δώσει όλες τις τελευταίες πληροφορίες και τον Αχιλλέα Τόπα για να δούμε τι δήλωσε νωρίτερα Αχιλλέα ο κύριος Τσίπρας σε ομιλία του στην Κοζάνη. Να παρακολουθήσουμε πρώτα το ρεπορτάζ. Την πρόταση για υποψηφιότητα του Φώτη Κουβέλη στην τρίτη και κρίσιμη ψηφοφορία της 29ης Δεκεμβρίου καταθέτουν μέσω του τύπου τρεις βουλευτές. Οι ανεξάρτητοι Σπύρος Λυκούδης και Βασίλης Οικονόμου και ο βουλευτής της Δημάρ Νίκος Τσούκαλης χαρακτηρίζουν την υποψηφιότητα αυτή ως την κατάλληλη λύση προκειμένου να συγκεντρωθεί η πλειοψηφία των 180, κάνοντας λόγο για ανάγκη συνένεσης και συνεννόησης. Πρόταση πάντως που εκτός από το Μέγαρο Μαξίμου που την απορρίπτει, επιμένοντας ότι υποψήφιος και στις τρεις ψηφοφορίες θα είναι ο Σταύρος Δήμας, προκαλεί και ενστάσεις από στελέχη της κυβέρνησης. Για μένα η συνολική στάση του κ. Κουβέλη και οι οβιδιακές του μεταμορφώσεις δεν με έχουν πείσει ότι θα ήταν ένας κατάλληλος πρόεδρος. Μετά τις διαρροές των τελευταίων ημερών και τις εκτιμήσεις για αλλαγή στάσης από το ΠΑΣΟΚ, ο πρόεδρος του κόμματος, Ευάγγελος Βενιζέλος, επιμένει για την ανάγκη εθνικής συνένεσης, λέγοντας χαρακτηριστικά. Προτείνω συμφωνία εθνικής σύνεσης, αν η εθνική συνένεση είναι αδύνατη. Φυσικά στις δημοκρατίες δεν υπάρχουν αδιέξοδα. Υπάρχει όμως πάντα η πιθανότητα να επιλεγεί δημοκρατικά το αδιέξοδο, ακόμη και από αδράνεια.
Αυτό οι Έλληνες πολίτες δεν πρέπει να το αφήσουν να συμβεί. Πρόταση για συμφωνία Σαμαρά Τσίπρα ώστε να πάμε άμεσα σε πρόωρες εκλογές, αλλά με εκλογή του Σταύρου Δήμα στην Προεδρία της Δημοκρατίας, καταθέτει ο Σταύρος Θεοδωράκης. Απευθύνομαι στον Αντώνη Σαμαρά και τον Αλέξη Τσίπρα και τους ζητώ να κάνουν και οι δύο ένα βήμα πίσω. Ο Αλέξης Τσίπρας να ψηφίσει για πρόεδρο της Δημοκρατίας στο Σταύρο Δήμα. Άλλωστε, ο ΣΥΡΙΖΑ δεν έχει εκφράσει αντιρρήσεις για το πρόσωπο του υποψήφιου Προέδρου. Και ο Αντώνης Σαμαράς να συμφωνήσει να γίνουν εθνικές εκλογές το αργότερο, μέχρι την 1η Φεβρουαρίου. Οι στιγμές απαιτούν γενναίες αποφάσεις και ελπίζω υπάρχουν ηγέτες που μπορούν να τις πάρουν. 3-24 ώρα πριν τη δεύτερη ψηφοφορία, οι διεργασίες στο εσωτερικό κυβέρνησης και αντιπολίτευσης πυκνώνουν, με όλες τις πλευρές να θέτουν στο στόχαστρό τους τους ανεξάρτητους βουλευτές. Ναι, θα έλεγα ναι σε οποιονδήποτε πρόεδρο. Πρέπει να εκλεγεί πρόεδρος. Μετά να πάμε να συζητήσουμε έξω για το χρέος, για τα σοβαρά θέματα της χώρας. Σαφές προβάδισμα στο ΣΥΡΙΖΑ στην εκτίμηση της πρόθεσης ψήφου δίνει η δημοσκόπηση του Πανεπιστημίου Μακεδονίας που δημοσιεύει η Καθημερινή της Κυριακής. Σύμφωνα με αυτή, η Νέα Δημοκρατία συγκεντρώνει 24,5%, ο ΣΥΡΙΖΑ 31%, το ΠΑΣΟΚ 5%, η ΑΝΕΛ 3%, η Χρυσή Αυγή 6%, η ΔΙΜΑΡ 0,5%, το Κομμουνιστικό Κόμμα 5%, το Ποτάμι 6,5%. Η Ανταρσία 1%, ενώ στο 12% είναι η αδιευκρίνηστη ψήφος. Και σε αυτή την έρευνα η πλειοψηφία των ερωτηθέντων ζητά σε ποσοστό 51,5% εκλογή Προέδρου από την παρούσα Βουλή, θεωρώντας ότι πρόκειται για την καλύτερη εξέλιξη για τη χώρα, ενώ το 45% θεωρεί ότι ο Πρόεδρος πρέπει να εκλεγεί από την επόμενη Βουλή. Οι δημοσκοπήσεις πάντως φαίνεται ότι θα δίνουν πλέον τον τόνο έως και την τελευταία στιγμή πριν από τις κάλπες, όποτε και αν αυτές στηθούν, καθώς οι αρμόδιοι υπουργοί κατέθεσαν τροπολογία για την άρση της 15ήμερης απαγόρευσης, καθώς κρίνεται αναποτελεσματική και η τήρησή της αδύνατο να διασφαλιστεί. Λοιπόν, Λίδα Μπόλα, όλο αυτό το κλίμα το οποίο παρακολουθούμε με τα γαϊτανάκια, με τις μονταζιέρες, με τα παγιδευμένα τραπέζια, σίγουρα δεν βοηθάει στον πολιτικό σχεδιασμό και για την εκλογή Προέδρου της Δημοκρατίας, αλλά και στο συνολικό σχεδιασμό της κυβέρνησης. Η αλήθεια είναι, Εύα, κυρίες και κύριοι, ότι η αντίστροφη μέτρηση για τη δεύτερη και κρίσιμη ψηφοφορία στην Ολομέλεια της Βουλής έχει αρχίσει μέσα σε ένα κλίμα άνευ προηγουμένου. Δεν έχει υπάρξει στο παρελθόν κάτι αντίστοιχο. Αυτό που επιχειρεί το Μέγαρο Μαξίμου είναι, φτάνοντας προς τη δεύτερη ψηφοφορία, να στρέψει και πάλι το επίκεντρο της συζήτησης στην ουσία, όπως λένε οι συνεργάτες του Πρωθυπουργού, που δεν είναι άλλη από το ξεκάθαρο τοπίο στις 29 Δεκεμβρίου. Αυτό που λένε δηλαδή είναι ότι πρέπει να φτάσουμε τελικά σε ένα σημείο που είτε θα αποφασίσουμε οι βουλευτές να φέρουν την χώρα ενώπιον των πρόωρων εκλογών ή να εκλέξουν πρόεδρο της Δημοκρατίας και η κυβέρνηση να συνεχίσει το έργο της. Παρ' όλα αυτά, πρέπει να πούμε ότι η κίνηση Σαμαρά να καταθέσει μήνυση δείχνει ότι την ίδια ώρα ο Πρωθυπουργός δεν θέλει να αφήσει καμία σκιά να υπάρχει και ότι δεν θα αφήσει και τίποτα να πέσει κάτω, για να το πούμε πολύ απλά. Πάντως, για την κυβέρνηση παραμένουν ερωτήματα, κυρίως για το γιατί ο ΣΥΡΙΖΑ έσπευσε να υιοθετήσει τόσο γρήγορα τις καταγγελίες που ακούγονται από το χώρο των ανεξάρτητων Ελλήνων. Και να δούμε τώρα, Χιλέα Τόπα, τι δήλωσε ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ από την Κοζάνη για το επίμαχο αυτό θέμα. Τι υποστήριξε για τον κύριο Χαϊκάλη και τις κινήσεις αυτές? Λοιπόν, καταρχάς, ο πρόεδρος ΣΥΡΙΖΑ είπε ότι παρακολουθεί την υπόθεση αυτή με ανοιχτό το στόμα, όπως ανέφερε χαρακτηριστικά. Προσφέρει στήριξη στον κύριο Χαϊκάλη από την ομιλία που έκανε στην Κοζάνη. Όπως είπε, ο κύριος Χαϊκάλης προχώρησε στις ενδεδειγμένες ενέργειες, ειδοποίησε τη δικαιοσύνη, η οποία τώρα θα πρέπει να διερευνήσει ταχύτερα την υπόθεση, προκειμένου να βγούμε από το βούρκο, όπως είπε χαρακτηριστικά ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ. Άφησε εχμές και κατά του Πρωθυπουργού, καθώς είπε ότι ορισμένοι πάνω στον πανικό τους έσπευσαν να μηνύσουν όχι εκείνον που κάνει την καταγγελία, αλλά αυτόν που καταγγέλλεται, προσπαθώντας να παρουσιάσουν το θήτιο στήμα, και έστειλε και ένα μήνυμα λέγοντας ότι κανείς δεν πρόκειται να επαγορέψει στον ΣΥΡΙΖΑ ποιους θα συμπεριλάβει στους συνδυασμούς του, δηλαδή στα ψηφοδέλτιά του. Και στο σημείο αυτό να παρακολουθήσουμε ένα χαρακτηριστικό απόσπασμα. Έπραξε λοιπόν το καθήκον το αποδεικνύοντας ότι σε αυτόν τον τόπο δεν είναι όλα ίσωμα. Όσοι νομίζουν πως οι βουλευτές δεν θα αποφασίζουν με βάση τη συνείδησή τους, κάνουν τεράστιο λάθος. Όσοι νομίζουν ότι η αξιοπρέπεια έχει κοστολογηθεί και μπορεί να αγοράζεται και να εξαγοράζεται, επίσης κάνουν τεράστιο λάθος. Οι βουλευτές, όσες μεθοδεύσεις και πιέσεις κάποιοι να σκαρφιστούν, είμαι βέβαιος ότι θα πράξουν σύμφωνα με τη συνείδησή τους. Να καλωσορίσουμε στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, στο δελτίο μας τον αναξάρτητο βουλευτή, τον κύριο Σπύρο Λικούδη. Κύριε Λικούδη, σας ευχαριστούμε για την παρουσία σας στο δελτίο μας. Ευχαριστώ και εγώ για τη φιλοξενία. Λοιπόν, θα ήθελα να ξεκινήσουμε με ένα σχόλιο σας με την όλη αυτή η ιστορία των καταγγελιών από τον κύριο Χαϊκάλη και τον κύριο Καμένο.
Κοιτάξτε, νομίζω ότι είναι η απόδειξη ότι τώρα πια έχουμε φτάσει σε ένα σημείο ιδιαίτερης πτώσης, κατάπτωσης, θα έλεγα, της πολιτικής μας ζωής. Πρέπει να κάνουμε ό,τι μπορούμε για να την επαναφέρουμε σε κάποια πεδία αξιοπιστίας και αξιοπρέπειας. Έχουμε πάρα πολύ σοβαρά ζητήματα που μας απασχολούν. Καταρχήν η εκλογή του Προέδρου της Δημοκρατίας, από εκεί και πέρα ο τρόπος με τον οποίο θα μπει η χώρα μας στη νέα περίοδο και τα σοβαρά ζητήματα που αντιμετωπίζει. Και επομένως πρέπει να φύγουμε ταχύτατα από την αθλειότητα των αθλείων και να περάσουμε στην ουσιαστική πολιτική με την ανταλλαγή επιχειρημάτων στο επίπεδο και στο πεδίο της πολιτικής αντιπαράθεσης και όχι με καταγγελίες και ψυχοφαντίες και αθλειότητες. Ποιο είναι, κύριε Λικούδη, κατά τη γνώμη σας, το κίνητρο της ανακοίνωσης των κύριων Βουδούρη και Παραστατίδη? Κοιτάξτε, αυτή είναι μια πολύ γελία ιστορία, τόσο γελία, ώστε οι ίδιοι οι πρωταγωνιστές αυτής της ανοησίας την πήραν δύο φορές, τρεις φορές πίσω. Σήμερα βγάλανε, από ό,τι πληροφορήθηκα, μια ανακοίνωση και είπαν ότι ανακαλούμε όσα λέγαμε προηγουμένως και θεωρήσετε ότι δεν τα είπαμε ποτέ. Και ξεχάστε τα. Είναι το απίστευτο επίπεδο απίστευτων ανθρώπων, οι οποίοι χωρίς κανένα λόγο και χωρίς οπουδήποτε κινούμενοι έριξαν λάσπη στους συναδέλφους τους. Παρότι το κάνανε αυτό και το μαζέψανε, όπως λέτε και όπως είδαμε και πριν στο ρεπορτάζ, εσείς θα προχωρήσετε τελικά σε μήνυση? Μα κοιτάξτε, το μόνο που δεν τους ενδιαφέρει είναι η μήνυση, που δεν τους ενδιέφερε μέχρι τώρα. Είπα και σε συναδέλφους σας σε άλλο κανάλι. Δεν έχουν την τσίπα να αισθανθούν τη δυσκολία και την πίεση μιας μήνυσης. Το μόνο που τους ενδιαφέρει είναι αν θα συμπεριληφθούν ή όχι σε ένα ψηφοδέλτιο για να επανεκλεγούν. Γι' αυτό και εγώ, αντί για οτιδήποτε άλλο, κάλεσα το κόμμα της αξιωματικής αντιπολίτευσης και τον κύριο Τσίπρα, εάν δεν θέλει να τον αγγίξει αυτή η βρωμιά και θέλει ως κόμμα να σταθεί όρθιο, ένα κόμμα που το σεβόμαστε όλοι, ο ΣΥΡΙΖΑ, να μην εντάξει στα ψηφοδέλτια του αυτούς τους άθλιους. Ακούσαμε όμως, κύριε Λικούδη, σήμερα τον κύριο Τσίπρα να λέει ότι οι ίδιοι θα καθορίσουν τις συμμαχίες, δηλαδή ότι δεν δέχονται υποδείξεις, και μάλιστα τον ακούσαμε να λέει, μας το μετέφερε μόλις τώρα ο Αχιλλέας Τόπας στο ρεπορτάζ, ότι ό,τι και αν κρύβει αυτή η βρωμερή υπόθεση, ο κύριος Χαϊκάλης έπραξε το καθήκον του. Κύριε Αντωνοπούλου, ο ΣΥΡΙΖΑ προφανώς θα αποφασίσει ο ίδιος για τα ψηφοδέλτια του. Κανένας δεν το αμφισβητεί αυτό. Υποδείξεις όμως θα δεχτεί. Θέλει δε θέλει, διότι η αθλειότητα που κυκλοφορεί στην πολιτική ζωή είναι τέτοια που εάν κάποιος βουλευτής κρίνει ότι πρέπει να απευθυνθεί στο σοβαρό κόμμα της αξιωματικής αντιπολίτευσης και να του πει πώς πρέπει να αντιμετωπίσει αυτή την αθλειότητα, θα το κάνει. Κανένας δεν μπορεί να εμποδίσει και κανένα βουλευτή να καταθέσει δημοσίως την άποψή του ότι ο ΣΥΡΙΖΑ, αν θέλει να σταθεί όρθιος και να μην τον αγγίξει η βρωμιά που εξαπολύεται από κάποιους απίστευτους τύπους, έχει υποχρέωση να μην τους εντάξει στα ψηφοδέλτια του. Όλο αυτό το κλίμα που έχει δημιουργηθεί και με αυτή την δήλωση που ακούσαμε, η οποία μετά βεβαίως μαζεύτηκε, πιστεύετε ότι παρόλα αυτά διαμορφώνει, επηρεάζει τη στάση των ανεξάρτητων βουλευτών? Είμαστε μόλις τρεις μέρες πριν τη δεύτερη ψηφοφορία για την εκλογή Προέδρου της Δημοκρατίας. Κύριε Αντωνοπούλου, δεν ξέρω αν τους επηρεάζει. Εύχομαι να μην επηρεάζει κανένα βουλευτή. Σε ό,τι αφορά εμένα, θα απαντήσω. Εγώ εδώ και πάρα πολλούς μήνες ολόκληρους, έχω διατυπώσει δημοσίως ότι, κατά τη γνώμη τη δική μου, εγώ που δεν είμαι κυβερνητικός βουλευτής, που είμαι αντίθετος στις κυβερνητικές πολιτικές, που καταψήφισα την κυβέρνηση, που δεν ψήφισα τον προϋπολογισμό της, παράλληλα έχω την άποψη ότι η χώρα πρέπει να εκλέξει πρόεδρο της Δημοκρατίας από την παρούσα Βουλή και πρέπει να μην πάει σε πρόωρες εκλογές. Στις 29 του μήνα. Είστε αισιόδοξος ότι αυτό θα επιτευχθεί? Έχετε κάνει και μία πρόταση για άλλον υποψήφιο στην τρίτη ψηφοφορία, για τον κύριο Φώτη Κουβέλη. Δεν είμαι αισιόδοξος ότι πρόκειται να εκλεγεί πρόεδρος της Δημοκρατίας από την παρούσα Βουλή, διότι η απόσταση ανάμεσα στους 160 και τους 180 είναι μεγάλη, αλλά θέλω να κάνω για μία διόρθωση. Εγώ δεν έχω υποδείξει στην τρίτη ψηφοφορία άλλον υποψήφιο. Εμένα με ρώτησε η καλή εφημερίδα που σήμερα δημοσιεύει αυτή την είδηση, εάν ο κύριος Κουβέλης, αυτό ήταν το δημοσιογραφικό ερώτημα σε μένα, εάν ο κύριος Κουβέλης στην τρίτη ψηφοφορία αποτελέσει τον υποψήφιο του συνόλου του πολιτικού κόσμου και είναι συνενετικός πρόεδρος, θα τον ψηφίσετε? Και είπα οπωσδήποτε θα τον ψηφίσω. Άρα έτσι εσείς, απάντησα σε ερώτηση δημοσιογράφου. Απαντήσατε έτσι στην ερώτηση. Άρα εσείς πιστεύετε ότι μέχρι και την τρίτη ψηφοφορία με τον κύριο Δήμα?
Αν είναι ο κύριος Δήμας, θα ψηφίσω τον κύριο Δήμα. Δεν είναι μια υποψηφιότητα που με αποτρέπει να τον ψηφίσω. Mm-hmm. Αν υπάρξει άλλος υποψήφιος στην τρίτη ψηφοφορία που είναι συνενετικός και της αντιπολίτευσης και της συμπολίτευσης, θα τον ψηφίσω προφανώς. Κύριε Λυκούδη, με την ίδια καθαρότητα και την αποφασιστικότητα που έχετε στη θέση σας, που μας περιγράφετε αυτή τη στιγμή, μπορείτε να μας πείτε σε ενδεχόμενες εκλογές που από ό,τι φαίνεται ενδεχομένως είναι πολύ κοντά, τι σκοπεύετε να κάνετε, με ποιο κόμμα θα κατεβείτε ή αν θα κατεβείτε με ένα νέο σχήμα? Θα αναζητήσουμε τις δικές μας προοπτικές και τις δικές μας συνεργασίες και εγώ και οι συνεργάτες μου και οι φίλοι μου και οι σύντροφοί μου όταν θα έρθει η ώρα, κυρία Αντωνοπούλου. Αντιλαμβάνομαι το εύλογο δημοσιογραφικό σας ενδιαφέρον, αλλά επιτρέψτε μου και εμένα ως πολιτικός στέλεχος να απαντήσω την ώρα που θα πρέπει να απαντήσω επ' αυτού. Δεν μπορείτε να μας πείτε δηλαδή αν είστε αυτή τη στιγμή πιο κοντά στο ποτάμι, για παράδειγμα? Νομίζω ότι και εσείς θα πρέπει να με αντιμετωπίσετε με τη διακριτικότητα που χρειάζεται τέτοιες ώρες. Δεν ρωτάμε τέτοιου τύπου πράγματα όταν δεν είναι έτοιμος ο συνομιλητής μας να μας απαντήσει. Μάλιστα. Ρωτάμε βεβαίως, κύριε Λυκούδη. Αυτή είναι η δική μας η δουλειά και η δική σας αντίστοιχα, το δικό σας δικαίωμα φυσικά είναι να μας απαντάτε. Είναι εύλογο. Το είπα προηγουμένως ότι είναι εύλογο το δημοσιογραφικό σας ενδιαφέρον και το αντιλαμβάνομαι. Να μου επιτρέψετε και εμένα να έχω την δική μου στάση επί του θέματος. Να είστε καλά, κύριε Λυκούδη, για να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για την παρουσία σας στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων του Sky. Καληνύχτα σας. Καληνύχτα σας. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, μείνετε μαζί μας για να δούμε σε λίγο την επιτυχημένη δράση της Εθνικής και του Sky για τα παιδιά που μας έχουν ανάγκη αυτά τα Χριστούγεννα. Σε διεθνείς ειδήσεις τώρα, κυρίες και κύριοι, κύμα αντιδράσεων έχει προκαλέσει η απόφαση της Sony Pictures να ακυρώσει την προβολή ταινίας με θέμα υπόθεση τη δολοφονία του ηγέτη της Βορείου Κορέας έπειτα από απειλές από υποστηρικτές του Kim Jong-un. Να θυμίσουμε ότι προηγουμένως είχε προηγηθεί κυβερνοεπίθεση στην εταιρεία κινηματογραφικών ταινιών. Οι Ηνωμένες Πολιτείες θεωρούν πως πίσω από όλα αυτά κρύβεται η Βόρειος Κορέα. Λοιπόν, θα πάμε στο επόμενο θέμα για να δούμε σιγά σιγά τι γίνεται στα Χριστούγεννα ανά τον κόσμο. Καθώς με το χρόνο τα Χριστούγεννα αναμετρούν πλέον αντίστροφα, μια εντυπωσιακή έκθεση με γλυπτά από πάγο ανοίγει σήμερα τις πύλες της στη Γερμανία. Ενώ στην Ουκρανία αλλά και στο Βατικανό, πλήθος κόσμου παρακολούθησε τη φωταγώγηση του Χριστουγεννιάτικου δέντρου. Ένα επιβλητικό δέντρο ύψους 25 μέτρων κοσμεί από χθες στην πλατεία του Αγίου Πέτρου στο Βατικανό. Τη φωταγώγησή του παρακολούθησαν χιλιάδες πιστοί. Τα λαμπιόνια είναι χαμηλής ενεργειακής κατανάλωσης σε μια προσπάθεια να ευαισθητοποιηθούν οι πολίτες σε θέματα περιβαλλοντικής προστασίας. Μια τραγική χρονιά για τους κατοίκους της Ουκρανίας μετά τις σφοδρές συγκρούσεις μεταξύ Ουκρανικών κυβερνητικών δυνάμεων και φιλορώσων αυτονομιστών πλησιάζει στο τέλος της και οι πολίτες ελπίζουν σε ένα καλύτερο και κυρίως ανέμακτο 2015. Πλήθος κόσμου συγκεντρώθηκε έξω από τον Καθεδρικό Ναό της Αγίας Σοφίας στο Κίεβο για να παρακολουθήσει τη φωταγώγηση του Χριστουγεννιάτικου δέντρου. Η μάχη συνεχίζεται ώστε η Ουκρανία να γίνει μια ελεύθερη, δημοκρατική χώρα. Εντυπωσιακά, ακροβατικά και ρυψοκίνδυνα κόλπα με φωτιές έκαναν τους πολίτες να ξεχάσουν τις έγνοιες της καθημερινότητας έστω για λίγο και να απολαύσουν ένα μοναδικό υπερθέαμα. Όχι με παραδοσιακές χριστουγεννιάτικες μελωδίες, αλλά με τραγούδια του Elvis Presley θα γιορτάσουν τα Χριστούγεννα οι κάτοικοι της γερμανικής πόλης Ρόβερσχάγκεν. 260 τόνους από χιόνι και 190 τόνους από πάγο χρησιμοποίησαν οι περισσότεροι από 40 καλλιτέχνες που εργάστηκαν για να φτιάξουν ένα αντίγραφο της Graceland, όπου βρίσκεται το σπίτι του Elvis Presley. Όπως λένε οι θαυμαστές, μπορεί το δημιούργημα σε λίγο καιρό να λιώσει, αλλά ο βασιλιάς θα ζει για πάντα. Η Εθνική Τράπεζα και ο Sky, στο πλαίσιο της πρωτοβουλίας Όλοι Μαζί για το Παιδί, το Σάββατο 20 Δεκεμβρίου, σήμερα δηλαδή, διοργάνωσαν την τρίτη και τελευταία σειρά δράσεων στην Αθήνα, τη Θεσσαλονίκη, το Αγρίνιο και την Πάτρα, με τίτλο «Φέτος τα Χριστούγεννα, γίνε και εσύ Άι Βασίλης».
Αυτά τα Χριστούγεννα, εκατοντάδες μικροί και μεγάλοι θέλησαν να πάρουν το ρόλο του Άι Βασίλη και να δώσουν χαρά με τη δική του συμβολική κίνηση σε πολλά παιδιά σε όλη τη χώρα, μέσα από την πρωτοβουλία της Εθνικής Τράπεζας και του Sky, όλοι μαζί για το παιδί, φέτος τα Χριστούγεννα γίνει και εσύ Άι Βασίλης. Σήμερα λοιπόν πραγματοποιήθηκε με μεγάλη επιτυχία η τρίτη και τελευταία σειρά δράσεών μας. Μας ευχαριστεί πάρα πολύ το γεγονός ότι για τρία χρόνια ο κόσμος ανταποκρίνεται, γιατί χωρίς τον κόσμο δεν θα μπορούσαμε να κάνουμε τίποτα. Οι εθελοντές προσφέρουν και εργασία, υπηρεσίες και δώρα. Και βέβαια αυτό που βλέπουμε πίσω μας, με τα παιδάκια ντυμένα αγγελάκια, είναι η μεγαλύτερη χαρά για μας και για όλο τον κόσμο. Εύχομαι χρόνια πολλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Η Εθνική Τράπεζα από την ίδρυσή της αναλαμβάνει και πρωτοβουλία στη δύσκολη αυτή συγκυρία, να συνεισφέρει μαζί με το Sky και με το προσωπικό της, την οικογένεια της Εθνικής Τράπεζας, τους εθελοντές, οι οποίοι ακούραστα πάντα συμμετέχουν, να βοηθήσει τα παιδιά από όλων οικογενειών. Τα σημεία των δράσεων για σήμερα ήταν το εμπορικό κέντρο Golden Hall στο Μαρούσι, το εμπορικό κέντρο Athens Heart στο Ταύρο, στον Άγιο Δημήτριο το εμπορικό κέντρο Athens Metro Mall, στη Θεσσαλονίκη πλατεία Αριστοτέλους μπροστά από την Εθνική Τράπεζα, στην Πάτρα η πλατεία Βασιλέως Γεωργίου μπροστά από το Δημοτικό Θέατρο και στο Αγρίνιο στην πλατεία Δημάδη. Όλοι μαζί για το παιδί. Μια πρωτοβουλία της Εθνικής Τράπεζας και του Sky που σήμερα συμπληρώνει τρία χρόνια, 105 εκδηλώσεις σε όλη την Ελλάδα, χιλιάδες παιδικά χαμόγελα. Σήμερα σε μια πανέμορφη μέρα υποδεχθήκαμε τον κόσμο της Πάτρας, ο οποίος μας τίμησε με την παρουσία του και με προσέφερε ένα πολύ μεγάλο αριθμό ρούχων, δώρων και τροφίμων για να βοηθηθούν ιδρύματα της πόλης μας. Η ώρα είναι 12 και ήδη έχουμε μαζέψει 50 κούτες με παιχνίδια και ρούχα για τα παιδιά που έχουν ανάγκη. Η ανταπόκριση του κόσμου ήταν για ακόμα μια φορά μεγάλη και καταφέραμε να συγκεντρώσουμε σήμερα σύνολο 960 κούτες με παιχνίδια και ρούχα για τα παιδιά που έχουν ανάγκη. Ενώ συνολικά ο αριθμός τους στα τρία Σαββατοκύριακα των δράσεών μας έφτασε τις 2.225 κούτες με παιχνίδια και αναμένεται να αυξηθεί, καθώς ο κόσμος συνεχίζει ακόμα και αυτή τη στιγμή να προσφέρει. Χαιρόμαστε που όλη η Θεσσαλονίκη είναι εδώ σήμερα και είμαστε όλοι μαζί για το παιδί. Είναι ο Sky, είναι η Εθνική Τράπεζα, αλλά κυρίως είναι οι Έλληνες, είναι οι Θεσσαλονικείς. Μας δίνει χαρά, κοιτάξτε πόσα έχουν φέρει και πόσα θα μας φέρουν στη συνέχεια. Τα παιχνίδια και τα ρούχα που συγκεντρώθηκαν σήμερα προορίζονται για παιδιά όλων των ηλικιών και θα διατεθούν στις κοινωνικές υπηρεσίες των Δήμων για την Ένωση Μαζί για το Παιδί και την ΕΛΕΠΑΠ. Δήλωση Εθνικής Τράπεζας και του Sky ξεπέρασε κάθε προσδοκία σε αυτή την ηλιόλουστη πλατεία σε μια καταπληκτική μέρα. Ο κόσμος ανταποκρίθηκε με τον καλύτερο τρόπο. Ήταν μια εκδήλωση που πραγματικά δίνει χαρά στα παιδιά που αυτές οι μέρες οι γιορτινές είναι για αυτά τα παιδιά. Τελειώνοντας σήμερα, θα ήθελα να ευχαριστήσω από καρδιάς και εκ μέρους του Sky και της Εθνικής Τράπεζας όλους αυτούς τους ανθρώπους που χάρισαν τόσα χαμόγελα στα παιδάκια. Σας ευχαριστούμε όλους, σας εύχομαι όλους καλές γιορτές, καλή χρονιά, να είστε πάντα καλά και όλα τα παιδάκια θα χαμογελάσουν που πήραν τα δικά σας δώρα. Σε μια ιδιαίτερα ζεστή και συγκινητική ατμόσφαιρα στο Μέγαρο Μουσικής Αθηνών, με περισσότερους από 1.000 φοιτητές, γονείς, καθηγητές αλλά και μέλη της εκπαιδευτικής κοινότητας, βραβεύτηκαν οι αριστούχοι μαθητές που διακρίθηκαν για τις υψηλές επιδόσεις τους στις πανελλήνιες εξετάσεις για το σχολικό έτος 2013-2014 στο πλαίσιο του προγράμματος εταιρικής κοινωνικής ευθύνης του ομίλου Eurobank. Η μεγάλη στιγμή για την παιδεία. Το πρόγραμμα εταιρικής κοινωνικής ευθύνης του ομίλου Eurobank, η μεγάλη στιγμή για την παιδεία που γίνεται για 12η συνεχή χρονιά με τη στήριξη του Υπουργείου Παιδείας, επιβραβεύει κάθε χρόνο τους αριστούχους από φοίτους με τον υψηλότερο βαθμό πρόσβασης στην τριτοβάθμια εκπαίδευση από κάθε λύκειο της χώρας, δημόσιο και ιδιωτικό, ημερήσιο και εσπερινό. Φέτος οι αριστούχοι απόφοιτοι που επιβραβεύονται ανέρχονται συνολικά σε 987 σε όλη την Ελλάδα. Στην εκδήλωση που πραγματοποιήθηκε στο Μέγαρο Μουσικής βραβεύτηκαν 372 αριστούχοι, 337 απόφοιτοι του νομού Αττικής και 35 αριστούχοι από τους νομούς Δωδεκανήσου, Κυκλάδων, Σάμου, Χίου και Λέσβου που φοιτούν στα Πανεπιστημία της Αθήνας. Ήδη έχουν πραγματοποιηθεί ανάλογες τελετές βράβευσης σε όλες τις περιφέρειες της χώρας, ενώ έχουν βραβευθεί περισσότεροι από 14.000 αριστούχοι συνολικά από την έναρξη του προγράμματος. Η ποιότητα των προσδοκιών και των στόχων μας καθορίζει και την ποιότητα των πράξεών μας. Είχε πει κάποτε ο μεγάλος Γάλλος επιχειρηματίας, συγγραφέας και καινοτόμος Αντρέ Κοντέν. Πρόκειται για μια φράση που μας ταιριάζει και μας εμπνέει στη Eurobank
και πιστεύω ότι είναι μια φράση που αντικατοπτρίζει και το δικό σας πνεύμα, καθώς βάλατε υψηλούς στόχους και τους επιτύχατε. Η τράπεζα Eurobank πάντα βρίσκεται κοντά σε τέτοιες προσπάθειες με συνεχή και συνεπή παρουσία όλα αυτά τα χρόνια, μ' όχι περιστασιακές ή μεμονωμένες ενέργειες. Την εκδήλωση τίμησαν με την παρουσία τους ο Υφυπουργός Παιδείας και Θρησκευμάτων Γεώργιος Γιώργαντάς, ο εκπρόσωπος του Αρχιεπισκόπου Αθηνών και Πάσης Ελλάδος Αρχιμανδρίτης Πατέρας Χρυσόστομος Παπαθανασίου, ο Γενικός Γραμματέας Έρευνας και Τεχνολογίας Χρήστος Βασιλάκος, ο πρίτανης του Οικονομικού Πανεπιστημίου Αθηνών Κωνσταντίνος Γάτσιος, ο αναπληρωτής Διευθυντής Δευτεροβάθμιας Θεόδωρος Γατσόρης, καθώς και πολλοί παράγοντες της οικονομικής και κοινωνικής ζωής της χώρας. Στα καλά νέα απόψε, κυρίες και κύριοι, η βράβευση της 19χρονης από τη Συρία που βοήθησε στη διάσωση παιδιού στην Ιερά Πέτρα της Κρήτης. Τη 19χρονη Ντοάλ Ζαμέλ, την ηρωίδα του ναυαγίου της Κρήτης, βράβευσε η Ακαδημία Αθηνών. Η Ντοάλ Ζαμέλ είχε παραμείνει αγκαλιά με ένα βρέφος επί ημέρες μέσα στη θάλασσα μετά το τραγικό ναυάγιο των μεταναστών τον περασμένο Σεπτέμβριο, ανοιχτά της Μάλτας, όπου έχασαν τη ζωή τους 500 άνθρωποι. Η μητέρα του βρέφους, λίγο πριν χαθεί στο βυθό της θάλασσας, εμπιστεύτηκε στη νεαρή Ντοά το 17 μηνών κοριτσάκι της. Και η 19χρονη από τη Συρία κατάφερε να το σώσει, παραμένοντας μαζί του στο νερό επί τρεις ημέρες, μέχρι να διασωθεί από ελληνικό πλοίο και να μεταφερθεί στην Κρήτη. Η συγκλονιστική προσπάθεια της νεαρής κοπέλας, η οποία με αυταπάρνηση έσωσε τη μικρή Νάντια, προκάλεσε το ενδιαφέρον της Ακαδημίας, η οποία αποφάσισε να της απονείμει το σημαντικό και πολλαπλό συμβολικό βραβείο ανθρωπισμού, ενώ η 19χρονη έλαβε και χρηματικό έπαθλο 3.000 ευρώ. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Με 5-0 επικράτησε ο Ολυμπιακός της Σκαλονής σε αναμέτρηση για την 16η αγωνιστική της Super League που ολοκληρώθηκε πριν λίγο στη Μυτιλίνη. Οι Πειραιώτες ξεκίνησαν πάρα πολύ καλά τη συνάντηση. Στο 11ο λεπτό, σέντρα από τον Μαζουακού, κεφαλιά από τον Μανιάτη. Το 1-0 για τους Ερυθρολεύκους, οι οποίοι πήραν πέναλτι στο 63ο λεπτό. Αυστηρή απόφαση σε χέρι του Πιπίνη. 0-2 από την εκτέλεση πέναλτι του Τσόρι Ντομίνγκες. Δύο λεπτά αργότερα, ο Μπενίτες είναι αυτός ο οποίος με όμορφη ατομική ενέργεια θα κάνει το 0-3 για την ομάδα του Μίτσελ, με τον Παραγουανό να χρήζεται και πάλι σκόρερ στο 72. Πολύ όμορφη προσπάθεια έξω από την περιοχή. Το 0-4 για τους Ερυθρολεύκους, οι οποίοι θα πετύχουν και πέμπτο γκολ με τον Μπουχαλάκη, ο οποίος νωρίτερα είχε περάσει ως αλλαγή στην αναμέτρηση. Εύστοχος, τελικό αποτέλεσμα Καλονί Ολυμπιακός 0-5. Σε αναμετρήσεις που προηγήθηκαν, η Βέρεια με γκολ του Καλτσά στην εκπνοή του μάτς με τον Παθρακικό ισοφάρισε σε 1-1 και πήρε το βαθμό, ενώ στην κριτική μονομαχία ο Πλατανιάς επιβλήθηκε του Όφη. Σε ένα γήπεδο που μόνο το χορτάρι θύμιζε στους ποδοσφαιριστές πως πρέπει να παίξουν μπάλα, ο Παθρακικός φιλοξένησε τη Βέρεια. Μόλις το 10ο λεπτό οι γηπεδούχοι κατάφεραν να ανοίξουν το σκορ. Ο Κάσες από αριστερά πέρασε δύο αντιπάλους, γύρισε την μπάλα μέσα στην περιοχή, με τον Τζάνι να μην δυσκολεύεται να τη στείλει στα δίχτυα. Σουτ του Τζουμάνι για τον Παλθρακικό απέκρουσε ο Καντιμήρης, ενώ στη συνέχεια της φάσης ο Τζάνις επιχείρησε να σκοράρει χωρίς επιτυχία. Η καλύτερη φάση της Βέρειας ήρθε στο 34 με το Βεργόνι να πλασάρει out. Και άλλο καλό σουτ του Βεργόνι με το ξεκίνημα του δευτέρου μέρους, το οποίο είχε την ίδια τύχη για τους φιλοξενούμενους. Καταπληκτική ατομική προσπάθεια και σουτ του Ντικινί. Η μπάλα σταματά στο δοκάρι, ενώ στην εξέλιξη της φάσης ο Πέρες σούταρε out. Στο 81ο λεπτό η Βέρεια έφτασε στην ισοφάριση όταν ο Μπεν έφυγε στην αντεπίθεση, με σέντρα βρήκε τον Καλτσά και με κεφαλιά αυτός έφερε το παιχνίδι στα ίσια. Στα Χανιά η πρώτη ευκαιρία του αγώνα έφερε και τον Πλατανιά μια ανάσα από τον γκολ, με τον Ιτούα να σημαδεύει έπειτα από εκτέλεση κόρνερ το δοκάρι του Λόρια. Φάση καρμπών για τους γηπεδούχους με το ξεκίνημα του δευτέρου ημιχρόνου, όμως τα δοκάρια ήταν εκεί για να κρατήσουν το 0 για τον Όφη. Ο Μερεμπασβίλη στο 56 δεν μπόρεσε να απειλήσει, καθώς το σούτ του έδιωξε ο τερματοφυλάκας των Χανιωτών. Σειρά του goalkeeper του Όφη που απέκρουσε δύσκολα το σούτ του Κουλιμπαλί στο 63, ενώ στο 75 λίγο έλειψε να μπει το πιο εντυπωσιακό αυτογκόλ στη φετινή χρονιά. Ο Μπαρανά γύρισε πίσω την μπάλα στον Ολυμπά τη στιγμή που ο τελευταίος είχε βγει από την περιοχή του. Φτάσαμε στο 84, κεφαλιά του Μπανανά, ο Λοριά δεν μπορεί να μπλοκάρει την μπάλα, την οποία και δορίζει στον Τετέ, ο οποίος δεν λέει όχι και με κοντινό πλασέ ανοίγει το σκορ στα περιβόλια. Για τρίτη συνεχόμενη χρονιά, ο Παναθηναϊκός διοργανώνει με επιτυχία χριστουγεννιάτικο μπαζάρ στο Απόστολος Νικολαίδης. Στο πλαίσιο της εκδήλωσης, οι Νίκος Καρέλης και Θανάσης Δίνας βρέθηκαν σήμερα στο χώρο του Πράσινου Μπαζάρ. Μοίρασαν αυτόγραφα και φωτογραφήθηκαν με τους μικρούς φίλους του Παναθηναϊκού. Για δεύτερη μέρα, το μπαζάρ του Παναθηναϊκού στη θύρα 12 της Λεωφόρου συγκέντρωσε πλήθος κόσμου, καθώς οι φίλοι της ομάδας, εν λίγο και των εορταστικών ημερών, δεν έχασαν την ευκαιρία να περάσουν από τη Λεωφόρο και να προμηθευτούν ήδη της αγαπημένης τους ομάδας.
Τι είναι πλέον να γίνει συνήθεια το μπαζάρ του Παναθηναϊκού, της μεγάλης μας Παναθηναϊκής οικογένειας. Θέλουμε λίγο να αγκαλιάσουμε τον κόσμο μας, ο οποίος τον βλέπετε είναι κοντά μας για άλλη μια φορά, για πολλωστή φορά ίσως. Δεν σφιχθοκαμιλίζουμε, κοιτάμε μπροστά, δεν σταματάμε. Και αυτό που θέλω να πω είναι αυτές τις δύσκολες ημέρες, το 1 έως 13 ευρώ, για να μπορέσουμε να έχουμε την προσέγγιση του κόσμου. Και η αξιοπιστία μας, το ήθος μας και η αξιοπρέπεια που διέπει τον Παναθηναϊκό είναι ένα μεγάλο πράγμα το οποίο μας αγκαλιάζει όλη μας η Παναθηναϊκή οικογένεια. Η ανταπόκριση των φίλων του Παναθηναϊκού ήταν ιδιαίτερα μεγάλη. Με τους ποδοσφαιριστές να συνεχίζουν τις επισκέψεις εκεί και να γίνονται δεκτοί με ιδιαίτερη αγάπη από τον κόσμο. Το Σάββατο είναι η σειρά του Νίκου Καρέλη και του Θανάση Ντίνα να επισκεφθούν τον μπαζάρ. Οι δύο ποδοσφαιριστές, συνοδευόμενοι από τον αντιπρόεδρο της ΠΑΕ Στράτο Σοπίλη, βρέθηκαν στη θύρα 12 της Λεωφόρου και κοντά στους φιλάθλους. Να έρθουν να πάρουν τα πράγματα, να χαρούν, να είναι κοντά στην ομάδα μας, να μας βοηθήσουν πάρα πολύ. Και εμείς με τον τρόπο μας τους βοηθήσουμε δείχνοντάς τους στο γήπεδο. Εντάξει, αυτό που προσκόμαστε πάντα είναι ότι θα δίνουμε το 100% των δυνατότητων μας στους αγώνες για να παίρνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε. Αυτό που έχουμε να πούμε εμείς είναι ότι βοηθώντας αυτοί, εμείς θα δώσουμε τα πάντα στο γήπεδο για να τους ευχαριστήσουμε. Το στόχο μας είναι να κοιτάμε κάθε παιχνίδι ξεχωριστά, να είμαστε σοβαροί, συγκεντρωμένοι και στο τέλος θα κάνουμε το ταμείο μας. Η μόνη ευχή που θέλω να δώσω εγώ είναι υγεία σε όλο τον κόσμο, όσο κλεισέ και ακούγεται είναι πολύ σημαντική. Και από εκεί και πέρα επιτυχία στην ομάδα μας. Την Κυριακή είναι η τελευταία ημέρα του μπαζάρ και το μεσημέρι στη μία θα βρεθούν στην εκδήλωση η Νάνο, Ζέκα και Μέντες. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Με σχετικά καλό καιρό θα ξεκινήσει η αυριανή ημέρα. Στη συνέχεια όμως θα επικρατήσουν ισχυρότατοι βοριάδες που θα ρίξουν σημαντικά τη θερμοκρασία. Έλατε να τα δούμε όλα αυτά εδώ μαζί όπως πάντα, άλλωστε αναλυτικά. Αύριο λοιπόν Κυριακή, παροδικές νεφώσεις και περιορισμένη ορατότητα τις πρωινές ώρες. Κάποιες ασθενείς βροχές θα εκδηλωθούν κυρίως στην Κρήτη, τα Δωδεκάνησα και τοπικά βαθμία στη Μακεδονία, τη Θράκη και το Ανατολικό Βόρειο-Ανατολικό Αιγαίο. Παροδικές χιονοπτώσεις θα εκδηλωθούν στα βόρεια ορεινά. Οι άνεμοι τώρα θα πνέουν από δυτικές διευθύνσεις έως 6 μποφόρ στα νότια. Βαθμία από τα βόρεια θα μπει βοριάς που θα ενισχυθεί τοπικά στα 7 με 8 μποφόρ. Η θερμοκρασία το μεσημέρι θα φτάσει στα βόρεια τους 13 βαθμούς, στην υπόλοιπη χώρα τοπικά και τους 18. Στην Αττική τώρα, παροδικές νεφώσεις προβλέπονται για αύριο. Οι άνεμοι θα πνέουν από δυτικές διευθύνσεις 3 με 4 μποφόρ και αργότερα θα μπει βοριάς που θα φτάσει τοπικά τα 6 με 7 μποφόρ. Η θερμοκρασία από 3 έως 18 βαθμούς Κελσίου. Στην περιοχή της Θεσσαλονίκης και εκεί παροδικές νεφώσεις και περιορισμένη ορατότητα τις πρωινές ώρες. Οι άνεμοι βορειοδυτικοί γρήγορα θα ενισχυθούν στα 7, προσοχή και τοπικά στα 8 μποφόρ. Η θερμοκρασία από 1 έως 12 βαθμούς Κελσίου. Τη Δευτέρα τώρα, πρόσκαιρες βροχές και παροδικές χιονοπτώσεις στα ορεινά περιμένουμε στην Ανατολική και την Νότια χώρα. Στα υπόλοιπα, γενικά ηλιοφάνεια. Οι βοριάδες στο Αιγαίο θα φτάνουν τα 8 μποφόρ με σταδιακή όμως εξασθένιση. Η θερμοκρασία θα πέσει κυρίως εδώ, στην Ανατολική χώρα. Τέλος από την Τρίτη προβλέπεται ηλιοφάνεια, άνοδος της θερμοκρασίας και εξασθενημένη άνεμη. Έτσι και τα Χριστούγεννα ο καιρός θα είναι καλός. Καλό σας βράδυ. Αυτές ήταν κυρίες και κύριοι σημαντικότερες ειδήσεις από την Ελλάδα και τον κόσμο ως αυτήν την ώρα. Εσείς μπορείτε πάντα να ενημερώνεστε αλλά και να παρακολουθείτε το δελτίο μας μέσα από το site μας, το sky.gr, αλλά και να μας ακολουθήσετε στην μεγάλη ενημερωτική παρέα στο Twitter και το Facebook του Sky. Από όλους εμάς, καλό σας βράδυ. Μένετε συντονισμένοι καθώς ακολουθεί το ντοκιμαντέρ «Η εκδίκηση της φύσης». Καλό σας βράδυ.